Πολλοί από εσάς μας ρωτάτε πότε είναι σωστό να βάλουμε μια αντλία θερμότητας στο δικό μας σπίτι. Πρέπει να ελέγξουμε κάποια πράγματα στο δικό σας σπίτι. Πρώτον, την ηλεκτρολογική σας εγκατάσταση. Αν είναι πολύ παλιά, ίσως χρειάζεται μια αναβάθμιση. Δεύτερον, να υπάρχει μόνος στο σπίτι. Γιατί αλλιώς, αν ήδη με την πηγή θέρμανσης που έχετε καταναλώνετε πάρα πολλά, η αντλία θερμότητας μπορεί να είναι πιο οικονομική, αλλά δεν θα φέρει τρελά αποτελέσματα. Τρίτον, να δούμε την απόδοση που έχουν τα σώματά σας, αν έχετε θερμαντικά σώματα στο χώρο, γιατί στην περίπτωση της αντλίας θερμότητας, επειδή οι θερμοκρασίες είναι μικρότερες, ίσως πρέπει να κάνουμε διαστοιασιολόγηση καλύτερη στα σώματά σας. Και τελευταίον, αν έχετε ενδοδαπέδια, τότε σίγουρα είναι η καλύτερη μορφή ενέργειας που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Στη Selco είμαστε εδώ για να δούμε το δικό σας σπίτι, να εξετάσουμε τη συγκεκριμένη δική σας περίπτωση και να σας δώσουμε τη συγκεκριμένη απάντηση για σας. Το σπίτι σας μπορεί να είναι έτοιμο να υποδεχτεί μια αντλία θερμότητας. Ρωτήστε μας!